Γεια σας παιδιά, Black Panther εδώ. Όπως βλέπετε είμαστε εδώ πέρα με τον Σλατίνο. Αλλά Και το Αλάνι, τον φίλο του, τον Hipster. κάνει τώρα και ο Panther βίντεο. Κάνουμε μαζί βίντεο. Και ό,τι κι αν είναι, δεν ξέρουμε τι Εγώ είμαστε. βίντεο για το YouTube κάνω. Δεν ξέρω, πάντως θα YouTuber υπάρχει. Και μην λέτε το ρόμπα μου εδώ πέρα στο YouTube. Ναι, ήταν τέλειο κύριε, ναι. Το πιο πολύ μ' άρεσε που υπήρχε διατρία το ένα το άλλο. Ήταν τέλειο το μέρος. Και όπως Εδώ είδα πέρα, και δηλαδή υπόγειο την και τα δρομή άλλα. μας έχουμε διδάσκαλος, είναι τέλεια. Να έρθετε όλοι στο Ρουφέλ. Θα βγάλουμε και μετά βίντεο που θα είμαστε στο κόσμο. Να θυμηθείτε, είναι στο νομό Σερών. Επίσης like και subscribe, δεν το είπαμε αυτό. Παιδιά, Παιδιά 10 όμως- likes τουλάχιστον, ναι. Παιδιά όμως έντε, κάντε και ένα subscribe εδώ, μείναμε στους 30. Τα λέμε στο Άντε, επόμενο. Κάντε και ένα subscribe, μείναμε στους 13, άντε να ρεύουμε. Τα λέμε στο επόμενο. Λοιπόν, παιδιά, θα σας αφήσουμε τώρα λίγο και θα βγάλουμε σε λίγο. Μόλις φτάσουμε. Δείτε όμως λίγο εδώ πέρα. Μόλις φτάσουμε. Αυτό σχετικά είναι τζάκι. Είναι να ψήσω την Ιωάννα. Τι σου φταίω εγώ πάλι. Ωραία παιδιά, δείτε εδώ πέρα τι Κάτσα γέλα. Εντάξει. Later. Δεν με νοιάζει αν είναι πολύ μακρινό. Συγγνώμη που ξανατραβάω πάλι ρε παιδιά, αλλά πρέπει να πούμε. Όπα, τραβάει και εδώ πέρα ο Σλατίνος, εδώ πέρα ο φίλος μου Αλέξανδρος. Ο Άλεξ Πάνθερ. Ο Άλεξ Πάνθερ. Άλιξ. Άλεξ. Άλιξ, οκ, εντάξει. Θα κάνεις κανάλι. Όχι. Α, εντάξει. Τέλος πάντων παιδιά, Τώρα μπαίνουμε μέσα. μέσα. Τέλους. Η στιγμή που όλοι περιμένατε. Όντως. Και εμείς την περιμέναμε. Θα σας δείχνουμε τη θέση του Ρούπελ. Επίσης μην τραβάμε καιρός και τους μαθητές μας τόσο, λίγο πιο κάτω. Θα σας δείξουμε τη θέση του Ρούπελ. Πώς ήταν το Ρούπελ παλιά. Εκεί έχει. Δύο πραγματάκια όπως είπα και μόλις πήγατε, θέλω να κάνετε ησυχία για να μπορώ να ακούμε και να ακούτε και εσείς τι σας λέω και δεν θέλω να κουμπάτε τις διάφορες βιτρίνες. Τώρα μιλάει. Να μην κάνουν τα φιλιές και να μην γίνει κάποια ζημιά. Εδώ μπροστά μας έχουμε μια μακέτα η οποία Αυτό είναι το χειρό του Ρούπελ. σύνολό του σαν χειροκρατικά έργα. Στον κύριο. Βλέπουμε τα εσωτερικά Ακούστε τον κύριο, τον παρουσιαστή. Τώρα κάνε λίγο. Νάτος εδώ πέρα είναι. ένα ορμοβολείο, ένα διαρματικό έργο, περιμετρικά παρατηρητήρια και πυροβολία, ενώ στο μπροστινό μέρος του μακέτου, δηλαδή σε εκείνη τη μεριά, βλέπουμε τα δόντια του δράκοντα, όπως έχουν ονομαστεί, τα διαρματικά έργα, τη μεδένης όπου και τα σηματοπλέγματα. Σε εκείνη τη μεριά του τοίχου, αν θέλετε μπορείτε να γυρίσετε. Συγκεκριμένη περιοχή στο χειρό Ρούπελ. Προσωπικά αντικείμενα όπως αυτοσχέδια τραπουλόχαρτα που είχαν φτιάξει στρατιώτες για να περνάνε τον ελεύθερο τους χρόνο πριν ξεκινήσουν οι μάχες, πακέτα από τσιγάρα της εποχής, κουτάλια και πυρούνια, ενώ και πολεμικού περιεχομένου αντικείμενα στρατιωτικού ενδιαφέροντος όπως κράνη σε πάνω μέρος, ένα γερμανικό αριστερά επάνω, ένα ελληνικό βρετανικού τύπου δεξιά και επάνω, το οποίο μάλιστα έχει προσβληθεί από την πυρά στο αριστερό. Και εδώ είναι ένας άλλος φίλος. Α, όχι. Και ένα σπανό που θα παρατηρείτε που υπήρχε Στο YouTube αυτό. για τον φωτισμό. Ο Θανάσης. Στη συνέχεια ακολουθούν και πάλι όπλα, γερμανικά. Τα βασικότερα ελληνικά όπλα που χρησιμοποιούσαν στο στρατό μας τότε. Τα μάλιστα, παρόλα αυτά βλέπουμε το γκρας στο κάτω μέρος της εσωτερικά της προσθήκης που βρίσκεται στα αριστερά στον τοίχο. Όπλο κατασκευής του 1874. Πολύ πιο προγενέστερο από ότι αυτά των Γερμανών, τα οποία ήταν σύγχρονα όπλα της εποχής. Είχαμε το κράτος τα μάλιστα που ήρθουν λόγω Του Ρούπελ. Επίσης μην τραβάμε καιρός και τους μαθητές μας τόσο, λίγο πιο κάτω. Θα σας δείξουμε τη θέση του Ρούπελ. Πώς ήταν το Ρούπελ παλιά. Εκεί έχει. Ιωάννης, δύο πραγματάκια όπως είπα και μόλις πήγατε, θέλω να κάνετε ησυχία
Τώρα μιλάει. Τα σπηλιές και να μην γίνει κάποια ζημιά. Εδώ μπροστά μας έχουμε μια μακέτα, η οποία Αυτό είναι το χειρό του Ρούπερ. σύνολό της αρχαιωματικά έργα. Στον κύριο. Βλέπουμε τα εσωτερικά Ακούστε τον κύριο, τον παρουσιαστή. Τώρα πάμε λίγο. Νάτος εδώ πέρα είναι. ένα ομοβολείο, ένα διαρματικό έργο, περιμετρικά παρατηρητήρια και πυροβολία, ενώ στο μπροστινό μέρος του μακέτου, δηλαδή σε εκείνη τη μεριά, βλέπουμε τα δόντια του δράκοντα, όπως έχουν ονομαστεί, τα διαρματικά έργα, τη μεζέγγις όπου και τα σηματοπλέγματα. Σε εκείνη τη μεριά του τοίχου, αν θέλετε μπορείτε να γυρίσετε, είναι ήρωες και μαχητές φωτογραφίες οι οποίοι πολέμησαν στον χώρο του οχυρού, ενώ στις δύο ταμπέλες είναι σχόλια επισήμων της εποχής οι οποίοι μίλησαν για την ανδρεία των Ελλήνων και την Ελλάδα γενικότερα, όπως ο Winston Churchill, ο Υπουργός της Αγγλίας, και όπως ο Χίτλερ στη δεξιά ταμπέλα, ενώ στο Να ορίστε εδώ πέρα. Γερμανία και άλλα. Λοιπόν, εδώ είναι Φίλε μας Αλέξανδρε, τι έχεις να 2,000 πεις για αυτό το years μουσείο? later. τότε σήμερα. Τι έχεις να πεις? Αυτό είναι το καλύτερο. Θα πάμε να σας δείξουμε τώρα τη μοναδική, την καλύτερη μακέτα. Τι έχεις να πεις, πώς περνάμε, ωραία, Καλά. Κάντε λίγο ησυχία να πούμε δύο πράγματα, δύο λογάκια για τη μακέτα εδώ που βλέπουμε μπροστά μας και έχουμε τελειώσει με την ξενάγηση στη συνέχεια. Λοιπόν, συγκεκριμένη είναι μια μακέτα η οποία δημιουργήθηκε από ιδιότητα με δική πρωτοβουλία και έγινε δωρεάν στο μουσείο. Είναι φτιαγμένη εξ ολοκλήρου από κλέη που παρατηρήσατε και απεικονίζει μια στιγμή μάχης, μια προσπάθεια κατάληψης των οχυρών από τις γερμανικές δυνάμεις, τις οποίες βλέπουμε σε αυτό εδώ το μέρος με τα τουαλετάκια με τις κρίστολες και τα οχήματα. Στη συνέχεια και προχωρώντας προς τα εκεί, μισό λεπτάκι να τελειώσω και θα κράτα την ερώτησή σου να τη θυμάσαι. Είναι τα διαρματικά έργα, τα δόντια του δράκοντα, όπως είπαμε και στην προηγούμενη μακέτα. Στη συνέχεια μεταλλικά κολλήματα αλλά και σηματοπλέγματα και καταλήγουμε στην απέναντι πλευρά τα ελληνικά οχυρά, όπως βλέπουμε και με τις ελληνικές σημαίες, όπου υπάρχουν και τα στρατιωτάκια με τις πράσινες στολές, όπου είναι οι Έλληνες. Αυτό που θέλει να υπερτονίσει Έξω από το μουσείο. Περιμένουμε τώρα να μπούμε μέσα, παιδιά, και θα τα πούμε όταν θα μπούμε μέσα. Θα σας καταγράψουμε Όλη κάτι την ώρα λέω ότι στιγμή. είμαστε Fun, guys! Είναι και ένας εδώ στα αγγλικά, αλλά δεν το δείχνω, δεν θέλει. Δεν θέλει. Μόλις μπούμε μέσα θα σας καταγράψουμε κάθε δευτερόλεπτο. Λοιπόν, και θα εξηγήσω κάθε Yes. Και dann, wollen wir vertreten. Okay, ich spiele das. Μπράβο, Τσεβαΐ, θα γίνει κλάση. Άντε, να μπούμε μέσα και τότε θα... Λοιπόν, παιδιά, είμαστε στο κόσμος. Hey, YouTuber! Hello σε όλους, είμαστε στο κόσμος εδώ Βρισκόμαστε πέρα. μέσα στο κόσμος. Εδώ πέρα βλέπετε ότι ένας κάνει μαλακίες, μην το δίνετε σημασία. Είμαστε μέσα σε πολλά μαγαζιά. Λοιπόν, εμείς θα τα πούμε σε λίγο, μόλις κάτσουμε να φάμε. Εδώ πέρα στο κόσμος βλέπετε είναι τέλεια. Θαύμα! Και στο- Έγινε και σε στο λέω- μαγαζιά. Και στο λεωφορείο δεν φαντάζεστε πόσο τέλεια πέρασαμε. Στο λεωφορείο όλη μέρα γελούσαμε. Λοιπόν, θα τα πούμε τώρα σε λίγο. Θα πάμε να φάμε. Γεια σας. Ρε παιδιά, πόσο μου άρεσε αυτή η ιδέα εδώ πέρα. Δεν είναι ωραία? Εγώ πάω. Ρίψαω, θα χωράσω ένα νεράκι. Να πάρουμε κάτι γιατί έχουμε μία ώρα χρόνο. Έχουμε λαχτή. Ωραία, δες εδώ θέα ρε. Ρε δεν είναι τέλεια. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα αυτό το βίντεο φτάνει προς το τέλος. Το ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε όλοι να Κάντε like και subscribe. Τον ακούσατε. Τα λέμε σε άλλο βίντεο.